Αγάπη, για πες λίγο μόλις, τι μου είπες μόλις τώρα, αυτό που με εξιστορούσες. Άντε αγάπη, πες, κόκκινο. Είπες ότι ο Θεός εύχεσαι να έχεις μια-δυο μέρες, Ναι. να σου δώσει ο Θεός δύναμη. Ναι. Και για να με σπάσει το ξύλο και σου είπα. Όχι το ξύλο, τα μούτρα. Ναι. Ναι. Και σου λέω ότι δεν υπάρχει ποτέ περίπτωση, γιατί τη δύναμη την έδωσε σε εμάς Ναι. που έχουμε υπομονή. Σε εσάς δεν έδωσε καθόλου δύναμη γιατί δεν έχει καθόλου υπομονή. Σε μας έδωσε άλλα καλά. Να το συζητήσουμε σε ένα άλλο βίντεο αυτό εδώ πέρα τα καλά. Ναι, για πες τι άλλο είπες. Ναι, το θέμα είναι ότι το κακό είναι ότι 3 χρόνια δεν σε έχω δει ούτε μια φορά. Και εδώ τώρα τι τραβάω. Άμα σε έδερνα. Γιατί γελάς τώρα, Πες μου τι τραβάς, βασικά τι τραβάς αυτά τα 3 χρόνια που ήταν τα πιο όμορφα τη ζωή σου μέχρι τώρα. Μάτια μου θα σκίσω. Και για πες, ναι, με έχεις δει σε αυτά τα 3 χρόνια. Τουλάχιστον θα σου πιο ήρεμη. Δεν θα βγάζεις γλώσσα τόσο. Αν με έδερνες. Εντάξει. Οκ. Θα τα έχω στην υπόψη μου.